Κυρίες και κύριοι, παραδοσιακά η κτηνοτροφία ήταν ένας από τους δυναμικότερους κλάδους στην Ελλάδα. Δυστυχώς όμως τελευταία εγκαταλείφθηκε με αποτέλεσμα κάθε χρόνο να εισάγουμε κρέατα και γαλακτοκομικά προϊόντα αξίας πάνω από 2 δισεκατομμύρια ευρώ. Στη Βέρεια, δύο αδέλφια δημιούργησαν μια φάρμα και εκτρέφουν μοσχάρια με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Τα ταΐζουν ελληνικά αρωματικά φυτά, ακούγοντας κλασική μουσική. Εδώ βρισκόμαστε στο νομό Μαθίας, στο μακροχώρι Μαθίας. Είναι στους πρόποδες του Βερμίου, ένα χωριό της Ημαθίας, και εδώ έχουμε μία μονάδα που εκτρέφουμε μοσχάρια. Πόσα μοσχάρια έχετε συνολικά? Εδώ αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στα 800. 800 μοσχάρια. Ναι. Και από πότε κάνετε αυτή τη δουλειά? Αυτή τη δουλειά την ξεκινήσαμε όσο αφορά για το άρωμα ω3 το 2007. Μαζί με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης κάναμε την έρευνα για να βγάλουμε αυτό το κρέας, το μοσχαρίσιο που λέγεται άρωμα ω3. Τι το ιδιαίτερο έχει η δική σας η φάρμα σε σχέση με τις άλλες φάρμες που υπάρχουν? Είναι μια φάρμα που είναι εξελιγμένη, έχει ζώα που είναι κρεατοπαραγωγούς της κατέτης 100% και είναι μια φάρμα που είναι σύγχρονη, εφοδιασμένη με όλα τα μηχανήματα και μπορεί και γίνεται σωστή διατροφή όσο αφορά το ζώο και πολύ καλές συνθήκες υγιεινής του ζώου. Το 2007, λοιπόν, η ανάγκη μας για διαφοροποίηση, για να βγάλουμε ένα προϊόν καλύτερο στην αγορά και να προσθέσουμε υπεραξία στο προϊόν, μας οδήγησε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Απευθυνθήκαμε λοιπόν στην κτηνιατρική σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, στο τμήμα ζωοτεχνίας συγκεκριμένα, οι οποίοι δημιουργήσανε μια διατροφή 100% φυτική, από βότανα της ελληνικής φύσης, όπως ρίγανη, δυόσμο, βασιλικό κορίανδρο κτλ. Και βγάλαμε μοσχαράκια, μοσχαρίσιο κρέας δηλαδή, που είναι αυξημένο σε ω3 λιπαρά οξέα. Η έρευνα, να σας δώσω να καταλάβετε, έδειξε ότι έχει 6 φορές παραπάνω ω3 λιπαρά οξέα από ότι ένα συμβατικό κρέας. Όλοι ξέρουμε ότι τα ω3 λιπαρά οξέα δεν παράγονται από τον ανθρώπινο οργανισμό, αλλά λαμβάνονται μόνο από τη διατροφή του. Άρα είναι πολύ σημαντικό να φάμε αυτό το κρέας. Και κοντά σε αυτό καταφέραμε να δημιουργήσουμε και ένα κρέας το οποίο είναι αρωματικό, διότι τα αρώματα αυτών των βοτάνων περνάνε μέσα στο κρέας. Εδώ βρισκόμαστε στο παρασκευαστήριο των ζωοτροφών. Αυτά είναι τα υλικά κυρίως που αποτελείται το μείγμα που ταΐζουμε. Εδώ έχουμε ρίγανη της ελληνικής φύσης, έχουμε δυόσμο, βασιλικό, κορίανδρο, κόλιανδρο αλλιώς, και λιναρόσπορο. Αυτά είναι κάποια από τα συστατικά που φτιάχνουν τα μοσχαράκια άρωμα. Εδώ βλέπουμε στην είσοδο της μονάδας ένα ηχοσύστημα που υπάρχει για το λόγο που τα ζώα ακούνε μουσική κλασική 24 ώρες το 24ωρο. Και οι προτιμήσεις τους είναι Μπετόβεν, Μπαχ και για το λόγο αυτό που βάζουμε τη μουσική να παίξει είναι ότι τα ζώα τα ερεμεί και τα δίνει μια διάρκεια ηρεμίας και έχουν καλύτερη απόδοση μετά. Τώρα κομμάτι του Μπετόβεν. Η τροφή τους λοιπόν, όπως είπαμε και νωρίτερα, είναι αυτή εδώ που βλέπετε. Αποτελείται με αυτά τα αρωματικά φυτά, τη ρίγανη, το δυόσμο, το βασιλικό, τον κορίανδρο. Το άρωμα είναι εξαιρετικό και η ποιότητά του τέλεια.
Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στο κατάστημα που δημιουργήσαμε στη Βέρεια, στην πόλη που γέννησε το προϊόν άρωμα, το οποίο θέλαμε να το γνωρίσουμε και στον κόσμο της πόλης μας. Εκτός από τη Βέρεια, πού μπορεί να βρει κάποιος άλλος τα προϊόντα σας? Το κρέας αυτό διατίθεται στην Αθήνα, στην περιοχή της Νέας Ιωνίας, των Μελισσίων, των Βρυλισσίων, του Αμαρουσίου και στην περιοχή της Θεσσαλονίκης στο Πανόραμα. Λόγω ποιότητας ξεχωρίζει από μόνο του και περισσότερο στη μαγειρική όταν θα το δοκιμάσει η νοικοκυρά. Έρχονται εδώ, ζητάνε αυτό που θέλουν, τους δίνουν το κατάλληλο κρέας για το φαγητό που θέλουν να κάνουν. Δεν είναι όπως θέλω κρέας, πάρε κρέας και φύγε. Κάθε κομμάτι είναι για τη μαγειρική του. Ελέγχεται από την Αγροσέπτ και τα αποτελέσματα είναι θετικά. Ο κόσμος το αγκαλιάζει. Οι έρευνες που έχουν γίνει δεν γίνανε σε ένα διάστημα λίγων ημερών, έχουν γίνει εδώ και χρόνια. Έχουν αποδείξει ότι έχει 6 φορές περισσότερο ωμέγα 3 από τα κοινά μοσχάρια. Θέλω κάτι για βραστό. Ουρά. Ουρά, βεβαίως. Θα φέρνει και τα παιδιά, Ναι, εννοείται. Να στην κόψω? Ναι. Πιο μικρά. Ναι. Θα γίνει νόστιμο με αυτό το κρέας. Και νόστιμο θα γίνει. Ναι, την άλλη φορά ήταν... Και θα το ευχαριστούν και τα παιδιά. Ναι. Με ενδιαφέρει πολύ η ποιότητα τροφής των παιδιών μου. Με το ω3, με το κρέας αυτό, έχω βρει αυτό που ζητάω στα παιδιά μου. Είναι πάρα πολύ νόστιμο, το τρώνε ευτυχώς και τα τρία και μαγειρεύεται και πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό που με ενδιαφέρει εμένα γιατί είμαι εργαζόμενη.